Δεν είναι ράπ, είναι ψυχοπάθεια. Θα έρθω σε άσκοτηνα να σε δολοφονήσω. Δεν θα με πάρει πρέφα κανείς. Άκουσε με και να είσαι συνεπής. Όταν πεθάνεις που θα πας δεν ξέρει κανείς. Στα αρχίδια μας έχουμε πελάτη, κατάλαβες βλάκα. Το παίρνω ενώ τρώνε μια φάπα διαστημική από μακριά. Πόσα χιλιόμετρα είσαι μακριά να σε βρω. Με τη φάπα να σε στείλω στο Θεό. Μη γαμίσω, τι έχω πει, τι έχω πιει, τι έχω πω να σου πω. Δεν καταλαβαίνουνε πολλές φορές τι γίνεται ή τι τους λέω. Αλλά λέω κι άλλα καταλαβαίνουνε. Κολλάει το στόμα μου λες και φαίνομαι. Μα δεν φαίνομαι, περικεφαλαία βάλε εσύ. Βάζω μια πετσέτα στο κεφάλι και σκάω τζιχάτ. Θέλουν να με κλείσουν μέσα με αυτά που κάνω και εσύ το παίζεις υπεράνω. Πάρε μου μια πίπα και τελείωσε το θέμα. Φύγε από εδώ με κομμένα φιένα. Θες να σου δείξω πως το σπίτι σου μπορεί να πάρει φωτιά και να μην σβήνει ποτέ. Γιατί στα όνειρά σου αυτά δεν γίνονται φλάκα και χαφιέ. Γίνεται όμως η πραγματικότητα. Μπορώ να σου δείξω τον τρόπο και πως και τι. Ή να το κάνω να το δεις και να σε μέσα. Δεν με νοιάζει καν τι. Έχεις πρόβλημα, πάρε την αστυνομία, πάρε το 100. Δεν με ενδιαφέρει ούτε εσύ, ούτε αυτή, ούτε εκείνη, ούτε εσείς. Με ενδιαφέρει για μένα και για τους δικούς μου, τίποτα άλλο. Ναι, εδώ που φτάσαμε δεν μπορώ να σου πω και κάτι άλλο. Είναι για σκότωμα και για φέρμα. Τελείωσε το ψέμα. Άκουσε τώρα κάνα άλλο rap trap. Και ζήσε το παραμύθι που σου πλασάρουνε βλάκα. Μικρέ πιτσίρικα μιλάς και όλα. Θες καμιά φάπα διαστημική. Το ξαναλέω γιατί είμαι από το διάστημα και είσαι απ' τη γη. Όμως πατάω πάνω στη γη για να έρθω να σε βρω. Και δεν θα φύγω άμα δεν σε αφήσω νεκρό. Θες ψυχοπαθία και μιλάς με μένα. Καλημέρα. Ναι, ποιος είμαι, ο Ντάρκο. Όχι ο Μίτσος, ο Ντάρκο. Κατάλαβες μαλάκο. Το κεφάλι σου θέλω να το κόψω και μετά να μου παίρνει πίπα. Τι είπα, ναι. Πάμε τώρα να βρούμε έναν άλλον να γίνει το θύμα. Χαμογελώ για τη μορφή της και εσύ είσαι το θύμα. Το θέλεις ή όχι, έτσι μπαίνει. Λες έχουμε ξανά καραντίνα. Ναι, γάμω το σχήμα. Ο κύκλος που έχουμε είναι κάπως έτσι. Και να πάω να γαμηθείς το τι και πως. Δεν είναι μόνο για τα λεφτά, ρε μουνιά. Γάμω τα πόδια σας θα κόψουμε με πριόν, ελίσω πριόνο ή με κλωτσιές. Να καταλαβαίνετε τι λέμε και να πάτε παρακάτω. Μην κολλάτε στη συνήθεια μου και στο άρρωστο κεφάλι του Ντάρκο.